You stupid, ignorant son of a bitch, dumb bastard! Γιατί ρε μαλάκα, γιατί μας γαμάς ρε μαλάκα έτσι. Λέγε ρε Μίλα ρε μαλάκα. Γιατί μας γαμάς μαλακατάκι. Όταν έθαβες ρε μαλάκα τη μάνα σου. Όταν την έβαζες στο χώμα ρε μαλάκα τη μάνα σου. Ποιος σου δίνε μαλακατάκι. Αυτός ο άνθρωπος ρε μαλάκα σου δώσε. Αυτός ο άνθρωπος. 5 μήνες ρε μαλάκα ερχόσουν εδώ πέρα και κλεγόσουν παλιαρχίδι να πούμε. Θέλω παράταση και δεν έχω και θέλω παράταση. Πάρε παράταση ρε μαλάκα. Που θα φτάσει ρε μαλάκα αυτό το βιολί. Μας έχεις γαμίσει. Πόσο ακόμα ρε μαλάκα, απ' τα αυτιά ρε μαλάκα. Μαλάκατάκι, γιατί δεν ήρθες στο ραντεβού, λέγε. Εντάξει ρε, που έγινε ένα μπέρδεμα να πούμε. Σκάσε ρε μαλάκα. Μπέρδεμα, τι μπέρδεμα ρε μαλάκα έγινε. Πότε είχες ρε μαλάκα ραντεβού, μια ερώτηση σου κάνω, απάντα. Πότε είχες ραντεβού ρε Βόηδη, πότε είχες, λέγε ρε μαλάκα, λέγε. Πότε είχες ραντεβού. Δεν θα με γαμίσεις ρε μαλάκα. Δεν θα με γαμίσεις ρε μαλάκα. Γαμάς ρε μαλάκα, γαμάς ρε μαλάκα, γαμάς ρε μαλάκα, γαμάς με τι αρχίδια ρε πούστη γαμάς, με τι αρχίδια ρε μαλακατάκι γαμάς, μίλα ρε μαλακατάκι, μίλα ρε μαλακατάκι, με τι αρχίδια γαμάς ρε μαλάκα, με τι αρχίδια ρε μαλάκα. Μαλακατάκι, θα σε γαμίσω. Πες μου πότε είχες ραντεβού. Προχτές ρε. Προχτές ρε μαλάκα είχες ραντεβού. Προχτές είχες ρε αρχίδι ραντεβού. Και γιατί δεν ήρθες κύριε Τάκη στο ραντεβού μπορείς να μου πεις. Γιατί δεν σήκωσες το γαμίδι το ακουστικό να μου πεις. Μην περιμένεις μωρή. Μην περιμένεις μωρή καριόλα. Δεν θα έρθω. Γιατί μαλάκα Τάκη δεν ήρθες στο ραντεβού. Κοιμήθηκα ρε, με πήρε ύπνος να πούμε. Τι έκανες, τι έκανες, αρχίδι. Τι έκανες ρε μαλάκα, κατούφας. Τα χέρια σου αρχίδι. Έρχεσαι εδώ μέσα ρε μαλάκα, έρχεσαι εδώ μέσα να μας πεις. Τι ρε μαλάκα. Κατεβάς τα χέρια σου αρχίδι. Καριόλι, έχεις το θράσος ρε μαλάκα, έχεις τα μούτρα. Ξεφτυλισμένε άντρα. Πάρ' τον αμόρε το μαλάκα. Τα αρχίδι, τον καριόλι. Γαμιέσαι ρε μαλάκα, κατάλαβες. Γαμιέσαι ρε μαλάκα. Που θα έρθεις εδώ μέσα ρε μαλάκα να μου πεις εμένα ότι κοιμήθηκες. Αρχίδι. Έχεις τα αρχίδια ρε μαλάκα να έχεις. Να μου πεις εμένα ότι κοιμήθηκες. Καριόλι. Να σε περιμένω ρε μαλάκα. Να καθόμαστε ρε μαλάκα εδώ μέσα να περιμένουμε καριόλιδες σαν εσένα ρε μαλάκα. Τα λεφτά μας ρε μαλάκα. Κακούς τι σου λέω. Αρχίδι. Μαλάκα. Που θα μου πεις εμένα ρε μαλάκα ότι κοιμήθηκες. Ζήτα συγγνώμη ρε μαλάκα, συγγνώμη ρε μαλάκα, συγγνώμη ρε μαλάκα, ζήτα συγγνώμη. Τι τρέμεις ρε μαλάκα, τι τρέμεις ρε μαλάκα, θα σε γαμίσω ρε μαλάκα. Ζήτα συγγνώμη, συγγνώμη. Ζήτα συγγνώμη ρε μαλάκα. Αρχίδι, καριόλι. Να σου πω εγώ ρε μαλάκα γιατί δεν ήρθες, Θες να σου πω ρε μαλάκα, Θες να σου πω ρε μαλάκα. Τι σου τύχε μωρέ μαλάκα και κοιμήθηκες, Τι σου τύχε και κοιμήθηκες, αρχίδι. Και ξέρεις ρε μαλάκα γιατί με έγραψες στα αρχίδια σου, Γιατί δεν σε πίεσα ρε μαλάκα. Γιατί αν ήμουν καμιά τράπεζα μαλάκα θα βάραγες προσοχές να πούμε. Αρχίδι να πούμε. Γιατί αν δεν είχες πάει στην ώρα σου ρε μαλάκα θα σου είχαν σκίσει την κολοτρυπίδα σου ρε μαλάκα. Την κολοτρυπίδα σου ρε μαλάκα θα την είχαν ματώσει. Αρχίδι να πούμε. Κοιμάσαι ακόμα ρε μαλάκα, Πότε δεν τα φέρεις ρε μαλάκα. Λέγε ρε. Ξυπνά ρε καριόλι, μας έχει σπάσει τα αρχίδια μαλάκα. Σαν ερχόμαστε και σου μιλάμε μαλάκα. Ας το διάλο, εμείς κοιμόμαστε ρε μαλάκα, εμείς κοιμόμαστε. Εμείς δεν έχουμε παιδιά να μεγαλώσουμε παλιό μαλάκα. Τα λεφτά μας ρε, ακούς τι σου λέω. Πότε θα φέρεις τα λεφτά μας μαλάκα, σε με Τζίμι. Ακούς τι σου λέω. Μαλακατάκι, πότε θα φέρεις τα λεφτά μας. Πότε θα τα φέρεις ρε μαλάκα. Κοίτα ένα αρχίδι ρε, λέγε ρε μαλάκα, σου μιλάνε. Αρχίδι Τάκη, πότε θα φέρεις τα λεφτά. Θα τα φέρω ρε. Θα τα φέρω σε 10 μέρες, θα τα φέρω να πούμε. Εντάξει ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα. Σε 2 μέρες ρε μαλάκα. Σε 2 μέρες ρε μαλάκα.